τα βουνά περνάω και τις θάλασσες παίρνω, κάποιον αγαπάω. Αγάπη μου στη πικραμένη χώρα θα σταματήσει η ώρα και θα έρθει ξαστεριά. Γιατί δεν έρχεσαι ποτέ, γιατί δεν έρχεσαι ποτέ όταν σε θέλω. Γιατί δεν έρχεσαι ποτέ όταν νυχτώνει, όταν κρατιέμαι σαν χερούλια. Πιασμένο στη Μοσούλη, στη Βασό, στην παλιά τη χουρμαδιά, γραμμένα βαθιά θα κοιταχτούμε και θα είμαστε κι οι δυο σταγόνες στο γυαλό. Κάποτε θα έρθουν καλοκαιριά και ποτέ σου μην τους πεις τι άσχημοι που μοιάζουν αυτοί που σε συχαίνονται, μας στέκουν και κοιτάζουν κι είπε ποτέ σου μην κοιτάς τον άλλο με. Είδα κομμάτια το κρέας μες στα μπάζα μιας πόλης, είδα τα χέρια, τα πόδια πεταμένα στη γη, είδα να τρέχουν στο δρόμο με τα παιδιά τους στον νόμο κι εγώ τουρίστας με βίντεο και φωτογραφική. Σου μια ρίτσα και θέλω να περάσει, να φύγει στο κορμάκι μου, στα αγκάλια σου να πιάσει τον άλλον εχασάκι. Την καρδιά μου έχεις χαμένη και με τυραννείς, κι αρκεί να ποιον να με δονείς. Είμαι Νίκη Καλουδιά, είμαι καθηγήτρια ανθρωπολογίας στο Πανεπιστήμιο Κολομπία και είμαι μία από τους συνδιοργανωτές ή συνδιοργανώτριες για την ακρίβεια, γιατί είμαι η μόνη γυναίκα, μαζί με τον Στάθη Γοργουρή από το Πανεπιστήμιο Κολομπία και τον Άμυρ Μουφτή από το Πανεπιστήμιο Johns Hopkins, που οργανώνουμε τα σεμινάρια της Λέρου. Σεμινάρια της Λέρου για τον ανθρωπισμό. Ο Αντώνης Ταλαρής μου ζήτησε να σας καλωσορίσω πρωτίστως, γιατί θα σας καλωσορίσω και να σας πω δύο κουβέντες για τα σεμινάρια. Θα έχετε δει τις αφίσες στο Λαϊκή και στην Αγία Μαρίνα και στα Άλυντα, στη βιβλιοθήκη, στο Δημαρχείο, σε διάφορα μέρη της Λέρου, με την ανακοίνωση των σεμιναρίων μας. Σας πω δύο κουβέντες. Τα σεμινάρια είναι μια πρωτοβουλία του Πανεπιστημίου Κολούμπια μαζί με το Johns Hopkins. Υποστηρίζεται και από το Κολούμπια οικονομικά, αλλά και από την περιφέρεια Νοτιού Αιγαίου, από διάφορους εκπαιδευτικούς οργανισμούς στην Αμερική. Και είναι μια σειρά σεμιναρίων που φέραμε στην Λέρο για πολλούς λόγους. Πρώτα απ' όλα, διότι αγαπάμε τη Λέρο βαθύτερα. Δηλαδή πάρα πολύ βαθιά. Δεν μπορώ να σας πω δηλαδή το πόσο πολύ αγαπάμε τη Λέρο. Αυτό είναι το πρώτο. Το δεύτερο είναι το ότι θέλουμε να δούμε τι μπορούμε να προσφέρουμε στη Λέρο, η οποία Λέρος μας έχει προσφέρει τόσα πολλά, τόση χαρά. Και σκεφτήκαμε ότι μια σειρά σεμιναρίων, τα οποία έχουν να κάνουν με τον ανθρωπισμό, με τους διάφορους τρόπους που τον καταλαβαίνουμε, θα ήταν καλή ευκαιρία
να έρθουμε σε επικοινωνία και με τον ευρύτερο κόσμο της Λέρου, αλλά και με τα παιδιά και με τους εκπαιδευτικούς και βεβαίως περισσότερο με την Άρτεμι. Οπότε, ξεκινήσαμε πέρσι, είχαμε 30 συνέδρους πέρσι, είχαμε τον πολύ φιλόξενο χώρο στο Κρητόν της Paradise και φέτος έχουμε ένα πιο μικρό σχήμα με 20 συνέδρους, Έλληνες και από όλα τα μέρη του κόσμου και η διευθύντρια του Δημοτικού Σχολείου μας παραχώρησε το γραφείο των διαιτητών, όπου 3 μέρες και 3 νύχτες σχεδόν, καθίσαμε εκεί και συζητούσαμε όλα αυτά τα θέματα τα οποία έχουν να κάνουν με τον ανθρωπισμό και τον τρόπο με τον οποίο βλέπουμε την εκπαίδευση ως ένα μια παιδαγωγική άσκηση. Λοιπόν, δεν θα σας κρατήσω περισσότερο. Αυτό το πράγμα που θέλω να σας πω μόνο είναι ότι τώρα που πατάμε με τα πόδια μας καλύτερα στη Λέρο και τώρα που ξέρουμε πώς πάνε τα σεμινάρια, μπορώ να σας πω ότι του χρόνου στα σεμινάρια θα οργανώσουμε δύο σεμινάρια ξεχωριστά από τα σεμινάρια με τους συναδέλφους από τα διάφορα πανεπιστήμια, 2 σεμινάρια τα οποία θα απευθύνονται αποκλειστικά και μόνο στους παιδιούς. Θα είναι σεμινάρια τα οποία θα κάνουμε μαζί με συναδέλφους και από το Πανεπιστήμιο του Αιγαίου και από διάφορα άλλα πανεπιστήμια στην Ελλάδα, το Πάντιο με το οποίο έχουμε πολύ στενή επικοινωνία και σχέση, το Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας, το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο, έτσι ώστε να μπορέσουμε και βεβαίως με εκπαιδευτικούς στην Λέρο και ελπίζουμε να έρθουν και τα παιδιά και οι μαθητές του Λυκείου στη Λέρο και φοιτητές του Πανεπιστημίου, των Περιφερειακών Πανεπιστημίων, του Πανεπιστημίου του Αιγαίου και βεβαίως θα είναι πάλι ανοιχτά σε όλους και όλες για να μπορέσουμε να δούμε πραγματικά τι μαθήματα μπορούμε να πάρουμε εμείς από τη Λέρο και πώς μπορούμε ακόμη περισσότερο να προσφέρουμε οποιαδήποτε γνώση έχουμε στην κοινωνία της Λέρου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ήθελα να σας πω όμως, να μην ξεχάσω, σας πω ότι η συναυλία του Αλκίνου Ιωαννίδη απόψε είναι μέρος των σεμιναρίων της Λέρου. Τον ευχαριστούμε πάρα πολύ που προσφέρθηκε να κάνει αυτή τη συναυλία. Και ευχαριστούμε όλους εσάς που ήρθατε. Καλή διασκέδαση. Κύριε εκπρόσωποι του Δήμου, κύριε Πρόεδρε του Δημοτικού Συμβουλίου, αγαπητοί φίλοι, συνεργάτες που στηρίζετε την Άρτεμι, αγαπητοί γονείς των παιδιών του Συλλόγου, που είναι η ψυχή του φορέα μας, κυρίες και κύριοι, αγαπητοί φιλοξενούμενοι στο νησί, σας καλησπερίζω εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου της Άρτεμις. Είναι μια ξεχωριστή η βραδιά αυτή, η οποία, όπως ακούσατε από την κυρία Πανουργιά, ολοκληρώνει τα σεμινάρια της Λέρου για τον ανθρωπισμό και είμαστε πάρα πολύ τυχεροί που έχουμε την ευκαιρία να στηρίζουμε αυτή την κίνηση, η οποία έχει έτσι ένα παγκόσμιο μήνυμα να στείλει. Και λίγο πριν η κυρία Πανουργιά είχε την ευκαιρία να συναντηθεί μερικά παιδιά από την Άρτεμι για έναν λόγο. Στο ζήτησα εγώ για να δουν τα παιδιά της Λέρου ότι οι καθηγητές του Πανεπιστημίου του Κολούμπια είναι κανονικοί άνθρωποι σαν και τους γονείς τους. Και ότι και τα ίδια μπορούν, εάν στοχεύσουν, εάν αποφασίσουν να αγωνιστούν και να παλέψουν, να φτάσουν πάρα πολύ ψηλά στον τομέα τους. Το ίδιο συμβαίνει όλες αυτές τις μέρες με τα εργαστήρια παραδοσιακής μουσικής της Άρτεμις και τον Αλκίνο Ιωαννίδη. Ο Αλκίνος Ιωαννίδης είναι ο άνθρωπος ο οποίος τους δείχνει με την κάθε του κίνηση, κάθε στιγμή, ότι είναι ένας άνθρωπος, σαν όλους τους υπόλοιπους, που έχει βάλει σκοπό της ζωής του, πέρα από το καλλιτεχνικό του, την καλλιτεχνική του δράση, να ασχολείται και με τους υπόλοιπους ανθρώπους. Ο ανθρωπισμός στα σεμινάρια σκέφτονται και βρουν με στόχο τους ανθρώπους. Η κίνηση του Αλκίνου, η καλλιτεχνική, η προσωπική και η όποια του κίνηση δεν είναι σε καμία περίπτωση εγωιστική. Είναι μια κίνηση
ανθρωπισμού, είναι μια κίνηση απέναντι στο κακό και δίπλα στο καλό και στον άνθρωπο. Έχουμε ανάγκη στις μέρες μας, περισσότερο από ποτέ, τις τελευταίες δεκαετίες, να κοιτάξουμε δίπλα μας και να στηρίξουμε έναν. Ας διαλέξετε έναν άνθρωπο. Δεν θέλει 15. Κοιτάξτε έναν άνθρωπο που σας έχει ανάγκη και κάντε τη βοήθεια σας σε έναν άνθρωπο. Αλκίνος Ιωαννίδης είναι εδώ, είναι κοντά μας. Καλησπέρα. Σε όλες και σε όλους. Καλώς βρεθήκαμε στη Λέρο. Δεύτερη φορά έρχομαι, σε 2 χρόνια. Έχει γίνει λίγο κατάσταση. Και το χαίρομαι πάρα πολύ. Την έχω αγαπήσει πολύ τη Λέρο. Και έχω αγαπήσει τους ανθρώπους της. Στην Κύπρο λέμε ο τόπος είναι ο άνθρωπος. Ο τόπος είναι ο άνθρωπος. Και έτσι είναι πραγματικά. Μέσα από τα ανθρωπιστικά σεμινάρια της Λέρου είχα την ευκαιρία να γνωρίσω πολλούς ανθρώπους που ήρθαν κι αυτά από την Ελλάδα και το εξωτερικό, αλλά είχα και την τεράστια χαρά να γνωρίσω τους ανθρώπους του νησιού, τους μουσικούς του νησιού, τα παιδιά της Άρτεμις, του Πολιτιστικού Συλλόγου, τον Αντώνη Ταλαρή, που ο κόσμος θα ήταν άλλος αν ο κάθε τόπος είχε έναν τέτοιον άνθρωπο, και να ζήσω έτσι στιγμές πολύ ουσιαστικές που θα τις θυμάμαι για πάντα. Σας καλωσορίζω λοιπόν στην αυτοσχέδια συναυλία μας. Εύχομαι να περάσετε καλά και καλή ακρόαση. Τη βρήκα στις στροφές των ποίηματων με τις βαριές χανούμισες να ζει και ρίχνω μες στο στόμα των αρμάτων την κούφια μου αλήθεια τη μισή και ρίχνω μες στο στόμα των αρμάτων την κούφια μου αλήθεια τη μισή. Θέλω να πιω όλο το φωσφορό και πού να πάω και πού να έρθω και πού να επιστρέψω, πού είναι τα ξένα μακρινά είναι τα δικά μου ξένα και πού να επιστρέψω. Ουρανός ανάβει τα φώτα, τίποτα πια δεν θα είναι όπως πρώτα, ξημέρωσε πάλι. Το πω ψιθυριστά, ή να στο τραγουδήσω, θα σου το πω ψιθυριστά. Όπως μιλάει το θέμα που κρύβει.
πιστέψει πάλι από την αρχή, να σε πιστεύει όταν μ' αγγίζεις, τις νύχτες όταν ψιθυρίζεις, όταν λες θα με κοντά στις ψυχής μου το βυθό. Δεν μπορώ, ο χειμώνας με πληγώνει, στην άκρα του αχαλίλη θα πλανταπιώσουν χείλη, δυο περιουσίες κι άλλη μια. Κοκκίνα χείλη, φίλη σαν